μας φέρεις. Τράβα, τράβα καροτσέλι, γρήγορα να πάμε. Τράβα, τράβα, γρήγορα να πάμε. Καρότσερι τράβα ίσια να μας βάζει ένα πατήσια. Πόσα τα λιρά γυρεύεις να μας βάζει να μας φέρεις. Τράβα, τράβα καροτσέρι, γρήγορα να πάμε. Τράβα, τράβα, γρήγορα να πάμε. Για δώστε και εσείς το δικό σας ρυθμό στα παιδιά. Πάμε, χειροκρότημα. Πολιτιστικός Σύλλογος Νέας Κρίνης, η Αγία Παρασκευή.